Ανέβασαν ρολά το πρωί της Δευτέρας, βιβλιοπολία, κομμωτήρια και κουρία. Το προαιρετικό ωράριο λειτουργίας τους είναι από τις 7 η ώρα το πρωί έως και τις 9 η ώρα το βράδυ, ενώ επιπλέον από τη Δευτέρα ανοίγουν και τακταίο για μοτοσυκλέτες, επιβατικά οχήματα ιδιωτικής και δημόσιας χρήσης και φορτηγά αυτοκίνητα μεικτού βάρους έως 3,5 τόνους. Πώς σας βρίσκει η πρώτη μέρα? Περίεργα, να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, θα ξεκινήσουμε και θα στρώσουμε τα πράγματα σιγά σιγά. Τα μέτρα τηρούνται. Έναν πελάτη έχουμε μέσα με δύο. Δηλαδή, κανονικά το κατάστημά μας μπορούσε να είμαστε 7 άτομα μέσα, αλλά εμείς το κατεβάσαμε για να είμαστε πιο σίγουροι. Μάλιστα. Και τι μπορούν να αγοράσουν όλα τα είδη? Αυτή τη στιγμή βιβλία. Υπάρχει ένα θέμα με τα χαρτικά που μπορεί να μπει μέσα ο πελάτης να πάρει βιβλίο, αλλά πρέπει να πάρει χαρτικά με click away. Αλλά θα διευθετηθεί σήμερα. Αν και χθες ο Υπουργός Ανάπτυξης είπε ότι όποιος μπαίνει μέσα στο βιβλιοπωλείο μπορεί να πάρει και ό,τι έχει μέσα το βιβλίο χαρτοπωλείο. Τώρα δεν ξέρω, θα διευκρινιστεί σήμερα. Θα δούμε. Την κίνηση πώς την κρίνετε σήμερα πρώτη μέρα? Η κίνηση νομίζω ότι είναι ακριβώς έτσι όπως ήταν και πριν. Δηλαδή δεν βλέπω κάποια αύξηση. Δηλαδή αν κατεβαίνατε στην αγορά αυτές τις μέρες της καραντίνας, ας πούμε, βλέπατε ότι η κίνηση ήταν η ίδια στις τράπεζες, στα μαγαζιά μπορεί να μην υπάρχει, αλλά έτσι είναι. Σιγά σιγά, σπασμένα είναι, θα δούμε. Ο κόσμος που ήρθε σήμερα, τι αγόρασε περισσότερο, προτίμησε, τι είδαμε? Μόνο για βιβλία σου είπαμε σήμερα, και υπήρχαν τηλεφωνικές παραγγελίες που εξυπηρετήσαμε για κάποια χαρτικά, κυρίως για καταστήματα, τα οποία χρειαζόταν ήδη για να δουλέψουν. Ναι. Ακόμα και αυτά τα καταστήματα που θα δουλέψουν με click away πρέπει να κόψουν αποδείξεις, πρέπει να βρουν στυλό κτλ. Οπότε όλα αυτά γίνανε τηλεφωνικά με παραγγελίες. Τα υπόλοιπα όλα μόνο με βιβλία. Γι' αυτό βγάλαμε και τους πάγκους έξω με τα βιβλία για να είναι πιο εύκολο για τον κόσμο. Πρεμιέρα και για τα κομμωτήρια με τα ψαλίδια να έχουν πάρει φωτιά. Μάλιστα αρκετά κομμωτήρια έχουν γεμίσει ήδη τις ατζέντες τους με τα ραντεβού να φτάνουν μέχρι και τα Χριστούγεννα. Να ξεκινήσει, ναι, πράγματι έχουν πάρει φωτιά. Το θέμα είναι ότι είμαστε πολύ χαρούμενοι εμείς και πολύ χαρούμενοι οι καλεσμένοι μας που έρχονται και θέλουν να μας αγκαλιάσουν. Το νιώσαν αυτή την έλλειψη και είμαστε χαρούμενοι που τους το παρέχουμε. Η πρώτη εβδομάδα είναι σχετικά κλεισμένη από ραντεβού? Συγκεκριμένα είναι κλεισμένα μέχρι τα Χριστούγεννα, γιατί δεν έχει και πολλές μέρες, έτσι. Μείνανε 10 μέρες. Είμαστε κλεισμένοι και κάνουμε ό,τι μπορούμε να εξυπηρετήσουμε περισσότερο κόσμο. Όσο αναφορά τα κομμωτήρια, επιτρέπονται 4 άτομα έως 100 τετραγωνικά μέτρα και 1 άτομο για κάθε 15 τετραγωνικά μέτρα επιπλέον. Απόσταση 2 μέτρων μεταξύ των θέσεων εργασίας. Οι πελάτες να προσέρχονται μόνο κατόπιν ραντεβού και τηλεφωνικού ή ηλεκτρονικών μέσων, ενώ οι επιχειρήσεις οφείλουν κατά την ημερήσια έναρξη λειτουργίας τους να συμπληρώνουν κατάλογα με τα ραντεβού των πελατών, ο οποίος επιδεικνύεται στα ελεγκτικά όργανα. Μέχρι 100 τετραγωνικά μέτρα μπορούμε να έχουμε 4 καλεσμένους. Αυτό κάνουμε. Βλέπετε, έχουμε και έξω αναμονή. Ευτυχώς ακόμη ο καιρός βοηθάει. Δεν μπορούμε να έχουμε αναμονή μέσα. Τηρούμε στο έπακρο τα υγειονομικά πρωτόκολλα για την ασφάλεια όλων. Τώρα εμείς δεν ανοίξαμε στις 7, εμείς προσπαθούμε να έχουμε ένα τέτοιο ωράριο ώστε να εξυπηρετήσουμε όσο δυνατόν περισσότερους, αλλά ταυτόχρονα να έχουμε και τις αντοχές να μπορούμε να τους προσφέρουμε την ποιότητα που έχουμε συνηθίσει να προσφέρουμε.